Άλλη μια περιπέτεια ξεκινάει εδώ στην Κρήτη, στη Νότια Κρήτη. Είμαστε κοντά στο χωριό Γρηγοριά και θα πάμε να ανεβούμε σε έναν βράχο, θα το πω, ο οποίος λέγεται Κάρταλος, περίπου 700 μέτρα υψόμετρο. Εδώ που είμαστε τώρα είμαστε στα 400 κάτι και η κορυφή που θα ανεβούμε είναι αυτή εδώ πέρα. Είναι λίγο έτσι φαντασμαγορική. Χωματόδρομος ελαφρύς, κατηφορικός στην αρχή, ανηφορικός στη συνέχεια. Δεν υπάρχει μεγάλη δυσκολία. Μέσα σε παλιούς ελαιώνες, αλλά διαδρομή πανέμορφη. Μετά και τις τελευταίες βροχές που έχει κάνει εδώ στην Κρήτη, τις πάρα πολλές βροχές, τα πάντα είναι ανθισμένα, τα πάντα είναι καταπράσινα και είναι μια διαδρομή γρήγορη και εντυπωσιακή και πάνω στην κορυφή υπάρχει και εκκλησάκι, ο Τίμιος Σταυρός, και θα έχουμε φόντο πίσω μας τις κορυφές του Ψιλορείτη. Έλατε μαζί και σε αυτό το πεζοπορικό ταξίδι. Ο Κάρταλος περιτριγυρίζεται από αρχαίους ελαιώνες, χιλιόχρονες ελιές, ανάμεσα στις οποίες βρίσκει κανείς περνώντας μεγάλα κομμάτια από αγγεία αρχαία και ακόμα και πιθάρια, πολύ μεγάλα κομμάτια από κεραμικά, που δείχνει την παρουσία ενός λατρευτικού χώρου, πιθανότατα στην αρχαιότητα, πιθανότατα ιερό κορυφής, στην κορυφή του Κάρταλου που πάμε τώρα, που αυτή τη στιγμή είναι το εκκλησάκι του Τιμίου Σταυρού. Και κάποιοι άλλοι μύθοι που το περιβάλλουν είναι ότι το όνομά του δόθηκε από έναν αρχαίο βασιλιά, τον Κάρταλο, τον ομώνυμο. Και κάτι που λένε εδώ οι ντόπιοι, ότι όσο θα στέκει ο Κάρταλος θα είναι φτωχή η Κρήτη. Όσο θα στέκει. Που σημαίνει ότι κάπου εδώ γύρω ή μέσα στο βράχο είναι κρυμμένη θησαυροί. Έχουν βρεθεί και γύρω-γύρω στην περιοχή κάποιοι θωλωτοί τάφοι, στα χωριά τα γύρω. Από ό,τι ξέρω, επίσημη αρχαιολογική ανασκαφή δεν έχει γίνει ακόμη. Μετά από αυτό το βίντεο να το δουν κάποιοι αρχαιολόγοι και να ασχοληθούν λίγο. Αυτά τα ενδιαφέροντα, έτσι λίγο γύρω από την ιστορία και τη λαϊκή παράδοση γύρω από τον Κάρταλο. Αν περπατήσετε ποτέ εδώ στην Κρήτη και δείτε τέτοια πλέγματα, τέτοιους φράχτες, μην φοβηθείτε, πάντα ανοίγουνε. Το βάζουν εδώ οι βοσκοί για να μην φεύγουν τα ζώα, να μην βγαίνουν στον δρόμο προφανώς και να είναι στα όρια τους, έτσι στα βοσκοτόπια τους που έχουν εδώ για να βοσκάνε. Τελείωσε η κατηφόρα, αρχίζουμε τώρα ανηφόρα. Αυτός ο Κάρταλος, εδώ πάνω. Και πίσω φαίνονται σιγά σιγά και οι κορυφές του Ψιλορείτη. Αλλά θα τις δούμε και πάνω πιο καλά. Πίσω μου βλέπουμε τις πρώτες κορυφές του Ψιλορείτη, ενώ εδώ κάπου διακρίνεται και η σέλα του Διγενή. Όπως λέει ο μύθος, ακούμπησε εκεί το χέρι του ή ακούμπησε τη σέλα του και σχηματίστηκε αυτό το σχήμα. Η κορυφή, η δεξιά, είναι η μαύρη, στα 1900 μέτρα περίπου υψόμετρο, και πιο ψηλά θα δούμε και τις υπόλοιπες. Εγώ από μικρό βρεκώ ώστε να στέκει, λέει, ο Κάρταλος θα είναι στο Σάι Κρήτη. Έλεγα από παλιά, είδα, λένε τώρα, κρύβει πράγμα, δεν κρύβει. Τούτο να έγρετουν από κοπέλια που ήμουν μικρός. Ένας αρχαίος βασιλιάς, λέει, είναι θαμμένος εκεί. Δεν ξέρω, πάντως τούτο να έχω ακούσει από μικρό. Σε λένε ώστε να στέκει, λέει, ο Κάρταλος θα είναι στο Σάι Κρήτη. Άρα λοιπόν πρέπει να κρύβει κάτι σοβαρό. Τώρα ποιος κατέχει τώρα. Την εκκλησία πάνω από ό,τι τη φτιάξανε. Αυτήν έχω βρει. Εγώ δεν έχω βρει τώρα πότε τη φτιάξανε. Παλιά, πολύ παλιά. Έχει ένα καλό ότι έχει πολύ ορατότητα. Θέα, Πολύ μητέθιο, ναι. Άμα βγει τα πάνω θα το χαρείτε, δηλαδή. Ωραία. Αλλά είστε νέοι τώρα. Εγώ
Εγώ πάω τώρα 78 χρονών και βγαίνω κάθε χρόνο στο Ψιλορίτη που λένε. Αυτό εμείς το λέμε πεζούλες. Εδώ πώς το λέτε? Εδώ το λένε δεσές ή και τράφους, το βρίσκει κανείς. Αλλού το βλέπεις και είναι πολύ όμορφα, με πολύ μεγάλη τέχνη φτιαγμένα. Είναι για να συγκρατούν το χώμα γύρω από τα δέντρα και έτσι να επιτρέπουν στη δελιά Να μεγαλώσει. να αναπτυχθεί, να μεγαλώσει και να έχει τις ρίζες της δροσερές. Πάμε. Ωραία, τέτοια πράγματα είναι ωραία να μαθαίνουμε. Εμείς τα λέμε πεζούλες στην υπηρετική Ελλάδα και στα νησιά που έχω πάει. Εδώ τα λένε με αυτόν τον τρόπο. Στον δρόμο θα συναντήσουμε πάρα πολλές διασταυρώσεις, αλλά έχει πάρα πολλές ταμπέλες, οπότε δεν χάνεστε εύκολα. Εδώ άλλη μια άποψη του Ψιλορίτη, οι κορυφές πίσω. Όπως είπαμε, εδώ πάνω είναι η σέλα του Διγενή, η μαύρη κορυφή. Το φαράγγι που φαίνεται μέσα εκεί είναι το φαράγγι των Καμαρίων με το σπήλαιο πάνω. Το χωριό που φαίνεται εκεί πέρα είναι τα Βορίζια και αυτό το χωριό εδώ είναι το Μαγαρικάρι. Και εμείς θα συνεχίσουμε από εδώ να βγούμε σιγά σιγά στον Κάρταλο. Κοντεύουμε. Είμαστε σχεδόν κάτω από τη βάση του Κάρταλου και πάνω σε έναν βράχο, σε μια κόψη, είδαμε ένα ζώο. Λογικά είναι αγριοκάτσικο τώρα αυτό. Ή πώς τα είπαμε εδώ? Πώς τα είπαμε? Φουριάρικα. Και είναι εκεί πάνω και κοιτάει τη θέα. Πάντως πρέπει να βλέπει πολύ εντυπωσιακή θέα. Απέναντι βλέπουμε τον κάπο της Μεσαράς και πίσω τα αστερούσια και φαίνεται κάτω ο Κόφηνας πεντακάθαρος αυτή τη φορά. Δεν μας έκανε το χατήρι όταν είχαμε πάει εμείς, αλλά μας το έκανε τώρα. Φάγαμε το περισσότερο, φτάσαμε σιγά σιγά, φαίνεται καλά. Είμαστε κάμια 50 μέτρα περίπου από την κορυφή, από το εκκλησάκι. Δεν μπορεί να πεις ότι δεν έχει ανηφόρα. Έχει ανηφόρα αρκετή, αλλά είναι ωραία. Όσοι βρεθείτε δηλαδή εδώ στην περιοχή, το προτείνω ανεπιφύλακτα. Έχουμε και είσοδο εδώ πέρα. Να την κλείσουμε να είμαστε γονικατσίκες. Μία είδαμε έτσι κι αλλιώς, να μην τη χάσουμε κι αυτή. Και βλέπετε τώρα θέα απέναντι, έτσι. Εδώ είναι η σέλα του Διγενή. Χαλασοκέφαλα από εκεί. Η μαύρη. Φαίνονται και πίσω οι άλλες κορυφές του Ψιλορίτη. Πάμε, συνεχίζουμε. Αυτά εδώ είναι από τα πύληνα τα αγκία που σας είπαμε πριν, που έχει χιλιάδες, αν όχι χιλιάδες, εκατοντάδες εδώ πέρα γύρω. Χαμός. Προφανώς, όπως λέγαμε εδώ, το συζητάγαμε και με τη Μαρία, ίσως να ήταν κάποιο ιερό εδώ πάνω, πριν γίνει η εκκλησία, στην αρχαιότητα, και το χρησιμοποιούσαν σαν βωμό, σαν τόπο που να κάνουν προσφορές και τα πετάγανε από κάτω, κάπως έτσι. Μακάρι να γίνει κάποια επίσημη έρευνα εδώ πέρα, αρχαιολογική, γιατί το μέρος φαίνεται πως έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Μιας που είμαστε και εδώ πάνω από αυτή την πλευρά, κάτω βλέπουμε το Τυμπάκι, το αεροδρόμιο κάτω, η παραλία του Τυμπάκι. Τα νησάκια που φαίνονται μέσα είναι τα Παξιμάδια και τα βουνά που βλέπουμε απέναντί μας, είπαμε, είναι η Βουβάλα που βλέπει θάλασσα, ο Ασιδέρωτος στη μέση και ο Κέδρος το πιο ψηλό που είναι μέσα στα σύννεφα.
κάποια στιγμή ίσως να ανδρεύουμε για αυτά. Μετά από 1,5 ώρα περίπου από το σημείο που ξεκινήσαμε, έχουμε φτάσει στην κορυφή, στο Κάρταλο. Υψόμετρο έχουμε 702 μέτρα. Η θέα, παιδιά, που έχει δεν υπάρχει. Απερίγραπτη. Θέα 360, δεν σε κόβει τίποτα. Πίσω Ψιλορίτης, Αστερούσια, Τυμπάκι κάτω, νότιο Κρητικό πέλαγος. Τρομερά, πανέμορφα. Και εδώ βρισκόμαστε μέσα στο εκκλησάκι, στον Τίμιο Σταυρό, πάνω στον Κάρταλο. Αυτά τα εκκλησάκια τα μοναδικά, τα κατανεκτικά, με την τόση ησυχία εδώ πάνω στην κορυφή. Πραγματικά από τα πιο ωραία εκκλησάκια που έχω ανέβει ποτέ. Θέα απερίγραπτη, δεν υπάρχει. Και πίσω βλέπουμε και τις χιονισμένες κορυφές του Ψιλορίτη, τη Σέλα του Διγενή, Χαλασοκέφαλα, τη Μαύρη. Πραγματικά θέα τρομερή, θέα που κόβει την ανάσα. Από τις πιο ωραίες στιγμές μέχρι στιγμής εδώ στην Κρήτη. Και όπως ανεβήκαμε, ήρθε σιγά σιγά η ώρα της επιστροφής. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, μια κοινοποίηση, ένα like, αφήστε τα σχόλιά σας, να έρχεστε μαζί μας στα ταξίδια που κάνουμε αυτόν τον καιρό στην Κρήτη, αλλά και στην υπόλοιπη Ελλάδα, στα βουνά και στα χωριά της, στους ανθρώπους της. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά και πάντα ψηλά.